πρόεδρος. Ναι. Ναι. Όχι. Και να τους πεις ότι εγώ και ο Μαρτινογιάννης φοράμε παντελόνια. Έτσι να τους πεις, φοράμε παντελόνια. Ορφάντρα μου, δεν πειράζει. Θα σου βάλω και σως για να γλιστάει. Χρόνια πολλά, Νίκο. Στον πρόεδρο. Μαρία. Είναι κατευθείαν. Στην υγεία του Προέδρου. Στην υγεία του Προέδρου. Χρόνια πολλά. Τον πρόεδρο, να πιστάτε. Να του πω γιατί δεν ήρθε, να το ρωτήσω. Γιατί δεν ήρθες, Πρόεδρε. Να τρέμει να του πεις για τη θέση. Θα του τυλάει ο Μητσοτάκης να του πεις. Χρόνια πολλά, Πρόεδρε. Χρόνια πολλά. Πάμε καλά να περνάμε. Και Βασιλεύει. Μήπως το ψάχνατε, κύριε Πρόεδρε. Γιατί μου το Πρόεδρε, χρόνια πολλά. Να είσαι γερός. Χρόνια πολλά. Τώρα θα σε βγάλουμε και επισήμως Πολύχρονος. με ψήφους, όχι μόνο στα λόγια. Κυκλοφόρησε αυτή η... Χρόνια πολλά, πες τον πρόεδρο. Χρόνια σου πολλά, πρόεδρε. Τώρα που ήρθα εγώ, να δω τι θα κάνεις, πρόεδρε. Δηλαδή, συγγνώμη, βάζεις υποψηφιότητα. Όχι για πρόεδρος, για μπράβος του πρόεδρου. Χρόνια πολλά, χρόνια πάντα τέτοια να κάνουμε. Εγώ δεν ξέρω τον Πρόεδρο, θέλω να ρωτήσω, τον έχει εκλέξει ο λαός αυτόν τον Πρόεδρο. Εντάξει, τότε χρόνια πολλά. Αυτό θα έχει εκτός εδώ. Γεια σου, Γιάννη. Αντώνη, δεν λίγο χασάμε. Τι πειράζει. Πιτσιλάει, φτιάχνει Σαν νομικός, αλλά έχει τελειώσει αυτό. Είναι νομικός. Νομικός είναι, σαν νομικός είναι διορισμένη. Μετά κάνει το χέρι έτσι. Τι τρέλες κάνουν αυτά.